το μυστήριο πλεύρησε ακαβάρα. Τα παιδιά διαφωνούν και το αγόρι και το κορίτσι και ο υπουργός και η αδερφή του. Και τρολάραν τον πατέρα τους εχθές για να μην παντρευτεί. Γιατί υπάρχουν κάποια δημοσιεύματα που τους θέλουν να παντρεύτηκαν πριν από μερικές μέρες. Δεν ξέρω τι είναι δημοσιεύματα. Ναι, θα έχουμε απαντήσεις και γι' αυτό. Τώρα για να μας πεις. Βρέθηκαν σε ένα ταβερνάκι στο Μοσχάτο, διασκέδασαν γιατί ζουν τη ζωή τους. Το ζευγάρι Κωνσταντίνος Πλεύρης, Τζόρτζια Σκιακαβάρα. Και εδώ βλέπουμε την κυρία Σκιακαβάρα να τραγουδάει. Τραγούδισε ένα πολύ συγκεκριμένο τραγούδι. Αφιέρωση για να ακούσουμε τι είπε. Στον σύντροφό της. Για δείτε. Κι ό,τι θέλεις σιωπήσου, δεν θα σου μιλήσω. Θα μπορούσα να πει ηλικιακά σύνορα η αγάπη δεν κοιτάει. Είναι... Γιατί αυτό είναι σύνορα η αγάπη δεν κοιτάει. Δηλαδή η αγάπη είναι... δεν κοιτάει σύνορα. Συμπεριλαμβάνεται στο όλο, ναι. Με ό,τι μπορεί να σκεφτεί ο καθένας. Και κάνα δηλώσει στα κανάλια. Βεβαίως μετά από αυτή την έξοδό τους, κάνα δηλώσει στα κανάλια και απαντάνε στο ερώτημα το ενός εκατομμυρίου. Παντρεύτηκαν. Δεν παντρεύτηκαν. Το απαντάνε οι ίδιοι και επίσης απαντάνε και στα παιδιά. Αν ούτε τα παιδιά τους δεν ξέρουν να παντρεύτηκαν και βγαίνουν τα παιδιά και απαντάνε παπά μην παντρευτεί. Ο κύριος Πλεύρης απαντάει και στα παιδιά του. Παντρευτήκατε αληθεύει. Δεν, όχι, δεν αληθεύει. Τι γονένων παιδεύουσε τα έκανα, ανέβασε ο κύριος Πλεύρης. Ο βλακίε τέκνων παιδεύουσε οι πατέρες. Τι εννοείτε με αυτό. Ο γιος μας ασχολήθηκε με κάτι που δεν συνέβη. Αυτό δείχνει ότι δεν έχετε καλές σχέσεις. Αυτό εννοώ, κύριε Πλεύρη. Πολύ καλές σχέσεις έχουμε. Δεν βλέπουμε βέρες. Α, βλέπουμε ένα υπέροχο δαχτυλίδι που φρακίασε η Καβάρα. Το οποίο είναι. Είναι σε σχεδιάσεις να παντρευτείτε. Γιατί δεν θέλετε να μας καλέσετε και εμάς, να το γιορτάσουμε έτσι πιο ωραία. Εσάς και τους βουλευτάς δεν τους καλώ. Γιατί τους βουλευτάς, δηλαδή το γιος θα τον καλέσετε. Όχι, τους βουλευτάς όχι, ποτέ. Σας ενόχλησε που βγήκε ένα δημοσίευμα ότι παντρευτήκατε. Όχι. Μάλιστα. Έχουμε συνηθίσει στις βλακίες και τα ψέδια. Ο κόσμος λέει να ζήσετε πάντως. Ο ηγούμενος της Μονής, όπου γράφτηκε ότι παντρευτήκατε, αρνήθηκε και ο ίδιος ότι συνέβη κάτι τέτοιο στην εκκλησία. Εγώ δεν έχω σχέση με τον ηγούμενο, εγώ γνωρίζομαι προσωπικά με τον Άγιο Κυπριανό. Άρα... πάντως να παντρευτείτε κάποια στιγμή. Οπωσδήποτε. Κυρία Σιακαβάρα, πώς είστε. Τέλει. Δεν σας ρωτήσαμε. Σας ενοχλούν, επειδή και ως γυναίκα σας ενοχλούν που βγαίνουν δημοσιεύματα ότι παντρεύεστε, ενώ δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν με ενοχλεί τίποτα, το έχω ξαναπεί. Καθένας έχει τη γνώμη του, είναι ελεύθερος. Το απολαμβάνετε, απολαμβάνετε τη σχέση με τον κύριο Πλεύρη. Αυτό ναι. Αυτά που ανήρτησαν τα παιδιά τους σας ενοχλήσαν, ας πούμε τώρα που τα ακούτε. Όχι καθόλου. Το κάθε παιδί θέλει τους γονιούς του να είναι μαζί. Συγκεκριμένη σχέση έχετε. Με τα παιδιά μιλάτε. Ευχαριστώ πολύ. Για να το αποσαφηνίσουμε, δεν παντρευτήκατε. Όλα καλά. Έχει γίνει η πρόταση γάμου. Και αναμένουμε, σωστά. Ναι, ωραία. Θα δούμε τον Πάνο Πλεύρη στο γάμο σας. Είμαι βουλευτάς. Είναι γιος σας όμως. Ναι, δεν είναι βουλευτής, είναι γιος σας. Όχι, είναι γιος μου σαν φυσιολογική εξέλιξη. Έτσι. Αλλά είναι όμως ιδεολογικά αντίθετος από μένα. Ο γιος σας πήρε τηλέφωνο μετά τη δημοσίευση ότι ναι, παντρευτήκατε. Με πήρε και πίστευα ότι παντρεύτηκα. Σας έκανε μια έτσι παρατήρηση, αν μπορώ να πω. Όχι, παρατήρηση δεν θα έχουμε από κανένα. Ναι. Σας κάνετε παρατήρηση στο γιο σας. Όχι. Είναι τυπικές οι σχέσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Καθόλου ουσιαστικές είναι. Πώς είναι ουσιαστικές, αν δεν είναι αλληλεπιδράτες σε επικοινωνία. Η ουσιαστική σχέση εξαρτάται από τις παρατηρήσεις που κάνει ο ένας τον άλλον. Εγώ δεν κάνω παρατηρήσεις στο γιο μου. Γιατί δεν κάνει κάτι, να του κάνω παρατηρήσεις. Κουμπάρο, ποιο θα δούμε, αυτό μας έχετε πει. Ένα στρατηγό. Τον πλαστήρα. Να πω κάτι εγώ. Ήταν μια συνέντευξη που θα έπρεπε να την παίζει στο κανάλι του στο YouTube ο γιος του, ο κύριος Πλεύρης, γιατί το κομμάτι που λέει ότι έχουμε τελείως διαφορετική ιδεολογία, νομίζω ευτυχώς, είναι το καλύτερο δώρο Χριστουγέννου που θα μπορούσε βεβαίως να κάνει ο πατήρ Πλεύρης στον ιό Πλεύρη. Για όλους αυτούς που τον ταυτίζουν βέβαια. Για όλους αυτούς που τον ταυτίζουν ήταν η πιο ξεκάθαρη απάντηση. Δηλαδή, του έκανε ένα πατρικό δώρο χωρίς να το θέλει βέβαια, γιατί δεν είναι ωραίο πράγμα. Ούτε για τα παιδιά να βγαίνουν, να μην ξέρουν να παντρεύει ο πατέρας, να ανεβάζουν ενηγματικές, έτσι, ηρωνικές για τον πατέρα τους αναρτήσεις. Ο πατέρας
να απαντά ηρωνικά στα παιδιά ότι δεν είναι η αμαρτία γονέων, αλλά οι βλακίες των παιδιών. Δηλαδή είναι όλο, ενώ στην αρχή είχε λίγο πλάκα το θέμα αυτό, να το πω έτσι, λίγο χαριτωμένο θέμα, τώρα έχει γίνει λίγο δυσάρεστο μπορεί θέμα. Μπορεί να εμπνεύσει μέχρι και λύπηση για την πλευρά εγώ στην αρχή δηλαδή χασκογελούσα λίγο, κατάλαβες. Ναι. Τώρα εδώ είναι λίγο θλιβερό. Για το οικογενειακό κομμάτι της ιστορίας. Είναι λίγο και ευτυχώ, Γιώργο, ο κύριος Πλεύρης, ο νεότερος, έχει φροντίσει να ορίσει την πολιτική του αυθυπαρξία έναντι των δεσμών αίματος. Ευτυχώς για αυτό τον άνθρωπο. Πάμε στο Θάνο Βάγιο. Θάνο μου, έλα, για πες τώρα τι γίνεται, αγοράσα και σπίτι. Όσο υπήρχε το δημοσίευμα για το γάμο, άλλο τόσο έτρεχε στο διαδίκτυο και ένα άλλο δημοσίευμα το οποίο ήθελε τον κύριο Πλεύρη να έχει αγοράσει μια πολυτελή μονοκατοικία στο Παλαιό Ψυχικό, ναι, με κόστος 1 εκατομμύριο ευρώ. Το ρώτησα λοιπόν στην επικοινωνία. Κοίτα, πολυτελή κατοικία στο Παλαιό Ψυχικό, ένα εκατομμύριο, μάλλον λίγο δύσκολο. Δεν υπάρχει. Ανταυτού λοιπόν μας αποκαλύπτει ότι βρίσκεται λίγο πριν πέσουν οι οριστικές υπογραφές για την αγορά μιας μονοκατοικίας 1.100 τετραγωνικών μέτρων στο Παλαιό Ψυχικό. Κόστους 8 εκατομμύριων ευρώ. Εντάξει, μας τρολάρει. Μας τρολάρει, παιδιά, τώρα, σε όλο το φάσμα. Μετά από όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί, πάλι αφήνουμε ένα ερωτηματικό. Ωστόσο, είναι κάτι που ο ίδιος δηλώνει και μάλιστα με την άδειά του προβάλλουμε τη συγκεκριμένη τηλεφωνική συνέντευξη. Συγχαρητήρια, ενημερωθήκαμε για τα ευχάριστα. Δεν το διαψεύδω ούτε το επιβεβαιώνω. Τα site έγραψε ότι αγόρασα ένα σπίτι 1 εκατομμύριο με πισίνα. Ψέματα, δεν συνέβη. 1 εκατομμύριο και πολυτελές δεν έγινε. Είστε σε αναζήτηση κατοικίας. Ναι. Πού βρίσκεται το ενδιαφέρον σας? Παλαιό Ψυχικό. Άρα σίγουρα θα πρόκειται για μια κατοικία πολυτελή. Ναι, έχουμε βρει σχεδόν. Αλλά δεν έχετε προχωρήσει στις υπογραφές τις οριστικές? Ναι, αυτό το οποίο έχουμε βρει είναι 1.100 τετραγωνικά. Αν όντως είναι 1.100 τετραγωνικά στο Ψυχικό, σίγουρα θα κοστίζει πολύ παραπάνω από το 1 εκατομμύριο που αναφέρεται στο δημοσίευμα. Σωστό. Είναι 8 εκατομμύρια. Είναι ένα σπίτι στο οποίο θα μείνετε μαζί με την κυρία Σιακαβάρα. Βεβαίως. Να υποθέσω ότι ένα τόσο μεγάλο σπίτι χρειάζεται και κάποιο προσωπικό. Ναι. Είστε ο τύπος άνδρα ο οποίος θα έβαζε τη σύντροφο ή τη σύζυγό του να κάνει εκείνη τις δουλειές του σπιτιού? Αυτό θα το κάνει αυτοβούλος. Το να σας περιποιείτε εννοείτε? Ναι. Το σπίτι αυτό είναι κατόπιν κοινή σας επιλογή? Ναι. Πισίνα έχει. 1.100 τετραγωνικά για δύο ανθρώπους δεν είναι πάρα πολλά? Σύντομα θα είμαστε τρεις. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, μην το σχολιάσουμε, γιατί ξέρουμε αν είναι ψέματα. Να πω κάτι για το ρεπορτάζ για τη συνάδελφο στην On Time που έγινε και πρωτοσέλιδο ο γάμος. Έγραφε μέσα ότι μίλησε η συνάδελφος με την κυρία Σιακαβάρα και επιβεβαίωσε το γάμο. Δηλαδή, καλό είναι τώρα να κάνουμε πλάκα. Αυτά τα ύψεις αφήξεις, ναι, μπορεί να αποστήσουν και την καριέρα κάποιων ανθρώπων. Ότι ο πατήρ Πλεύρης δεν στέκεται, δηλαδή δεν έχει τόσο πολλά λεφτά όσα ο ίδιος λέει. Γνωρίζω εγώ. Μου λέει το ρεπορτάζ. Μπορεί να πέφτω και δεν είμαι φορεία, αλλά γνωρίζω ότι δεν. Δηλαδή, και επειδή είναι και περίεργες οι εποχές που ζούμε, λοιπόν, να μην τα διαφημίζει. Πάμε, τα λεφτά, πάμε στο.